Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα φίλες και φίλοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε παρούσες και παρόντες εδώ απόψε σε αυτή την εκδήλωση. Καλωσορίζω αμέσως και ευχαριστώ τους φίλους που συμμετέχουν και μου κάνουν την τιμή να παρουσιάζουν το βιβλίο μου, τον κύριο Αντώνη Σαμαρά, τον κύριο Ευάγγελο Βενιζέλο, τον κύριο Κώστα Μποτόπουλο, τον κύριο Γιώργο Σκαμπαρδόνη. Το βιβλίο μου έχει τίτλο «Απόπειρα δολοφονίας». Αποτελεί αποτύπωση των εμπειριών και των βιωμάτων ενός πολιτικού που πριν από 3 χρόνια αντιμετώπισε μαζί με άλλους 9 συναδέλφους του ένα μεθοδευμένο σχέδιο προσωπικής, ηθικής και πολιτικής εξόντωσης. Δεν πρόκειται για μυθιστορία, αλλά για γεγονότα. Και οι χαρακτήρες οι οποίοι αποτελούν τους ήρωες αυτού του βιβλίου δεν είναι φανταστικοί χαρακτήρες, είναι πρόσωπα, κάποια από τα πρόσωπα που συμμετείχαν στη διακυβέρνηση του τόπου 2015-2019 και οι φίλοι τους. Ξεκινώ αμέσως δίνοντας το λόγο στον Αντώνη Σαμαρά. Καλησπέρα και από μένα. Να πω αμέσως ότι το βιβλίο του φίλου Ανδρέα Λοβέρδου είναι ανατομία της κατάντιας μιας ολόκληρης εποχής. Είναι ένα πολιτικό θρίλερ, ένα δραματικό ψυχογράφημα, μια πραγματεία δικαίου για τα διέξοδα της δημοκρατίας και πώς αυτά έρονται. Είναι μια προσωπική κατάθεση αγωνίας. Είναι όλα αυτά μαζί. Έντονα αφηγηματικό για να προσεγγίσει το μέσο αναγνώστη σε προσωπικό επίπεδο, αλλά αυτή η αφήγηση μετατρέπεται σε ανάλυση του πολιτικού αδιέξοδου μπροστά στο οποίο βρέθηκε η χώρα. Αδιέξοδο που οδήγησε σε μια σκευωρία χωρίς προηγούμενο. Μια σκευωρία που ο ίδιος ο συγγραφέας υπήρξε ένα από τα βασικά θύματά της. Και έτσι η αφήγηση βήμα-βήμα μετατρέπεται σε ψυχογράφημα του εαυτού του, όπου πέρα από τα γεγονότα που ξετυλίγονται και το θεσμικό πλαίσιο που αναλύεται, αναδεικνύονται και τα προσωπικά συναισθήματα. Η έκπληξη αρχικά, η άρνηση να πιστέψει το μέγεθος της σκευωρίας, η οργή στη συνέχεια και η προσπάθεια να τιθασεύσει την οργή του. Τέλος, η αποφασιστικότητα να αγωνιστεί για να ανατρέψει όσα στήθηκαν σε βάρος του. Οι απογοητεύσεις που δοκίμασε από όσους τον πρόδωσαν, οι ελπίδες που ένιωσε από όσους του στάθηκαν, η ικανοποίηση για την κατάρρευση της σκευωρίας και η πικρή γεύση που μένει ακόμα, αφού η πλήρης δικαίωση πλησιάζει, αλλά ακόμα δεν έχει έρθει. Τα γεγονότα που παρουσιάζονται είναι λίγο πολύ γνωστά σε πολλούς και με το να παρουσιάζονται έτσι αναλυτικά σε ένα βιβλίο βοηθάει να γίνουν και κτήμα πολλών περισσότερων, για να μην τα σκεπάσει η λύθη. Το πλαίσιο πολιτικό και θεσμικό μέσα στο οποίο τοποθετούνται τα γεγονότα είναι εξαιρετικά διεισδυτικό, για να καταλάβουν οι πάντες όχι μόνο τι συνέβη, αλλά και γιατί συνέβη. Το ψυχογράφημα όμως είναι κάτι που μπορούν να το αντιληφθούν πλήρως μόνον όσοι υπήρξαν και οι ίδιοι θύματα αυτής της σκευωρίας. Τα ίδια νιώσαμε όλοι. Ίσως σε διαφορετικές στιγμές τα διαχειριστήκαμε κάπως διαφορετικά, αλλά τις ίδιες πληγές μας άφησαν και την ίδια αποφασιστικότητα σφυριλάτησαν στη συνείδησή μας. Να μην επιτρέψουμε ποτέ κάτι τέτοιο, ποτέ ξανά, όχι για μας, αλλά για τη χώρα. Και για μας ειδικά ισχύει εκείνο το παλιό, ό,τι δεν σε σκοτώνει, σε κάνει δυνατότερο. Από τα γεγονότα που καταθέτει ο Ανδρέας, θα απομονώσω μόνον ένα. Τη συσχέτιση που πολύ σωστά κάνει ανάμεσα στη σκευωρία Νοβάρτης και την αντίστοιχη σκευωρία σε βάρος Παπασταύρου Μιονή, που προηγήθηκε τον Αύγουστο-Σεπτέμβριο του 2015 και που αποτέλεσε την πρόβα τζενεράλε για να στηθεί πολύ μεγαλύτερη για την Νοβάρτης 2 χρόνια αργότερα. Η μεθοδολογία που ακολουθήθηκε και στις 2 περιπτώσεις είναι ανατριχιαστικά παρόμοια. Τα πρόσωπα που ανέλαβαν να τη φέρουν σε πέρας είναι τα ίδια ακριβώς. Οι επιδιώξεις αντίστοιχες. Και είναι σημαντικό που το καταθέτει αυτό και το υπογραμμίζει συνεχώς ένας πολιτικός που δεν προέρχεται από το κόμμα μου. Όταν άρχισαν να κατηγορούν τον Σταύρο Παπασταύρου πριν από τις εκλογές του Ιανουαρίου του 2015
και αμέσως μετά και είπα τότε στη Βουλή, μακάρι να είχα 10 Παπασταύρου. Πολλοί τότε ξαφνιάστηκαν με εκείνη τη δήλωσή μου. Κανείς μας δεν ήξερε τότε τι θα ακολουθήσει. Κανείς δεν πίστευε ακόμα τι θα στηθεί στη συνέχεια. Κανείς δεν γνώριζε ότι όλοι μας θα μπαίναμε στο στόχαστρο. Αλλά όταν κάποιος πέφτει θύμα συκοφαντίας, τον υπερασπίζεσαι. Γιατί αργότερα μπορεί να πέσεις και εσύ ο ίδιος θύμα σκευωρίας. Από τα συναισθήματα, για την ακρίβεια από την ατέλειωτη εναλλαγή συναισθημάτων που ξεδιπλώνονται, είναι δύσκολο να διαλέξει κανείς. Θα σταθώ μόνο στην έκπληξη που ομολογεί ο ίδιος ο Ανδρέας. Στην αρχή αρνιόταν να πιστέψει και ο ίδιος τι στηνόταν εναντίον του, εναντίον μας. Το ίδιο πάνω κάτω ισχύει για όλους μας. Αν και ήταν πολλά τα σημάδια για εκείνον και για όλους μας, ήταν αδύνατο να φανταστούμε τι σχεδίαζαν και τι εκτελούσαν. Αδύνατο γιατί κάτι τέτοιο δεν είχε συμβεί ποτέ στο παρελθόν. Αδύνατο γιατί ήταν πέρα για πέρα παράλογο. Προσπαθούσαν να εμπλέξουν σε ένα σκάνδαλο με εταιρείες σαν να ήθελαν να μας τιμωρήσουν ακριβώς γι' αυτό. Αδύνατο τέλος γιατί ήταν τόσο κακοστημένο, τόσο βλακώδες, τόσο κατά παραβίαση και της ποινικής δικονομίας και του συντάγματος. Η συμμορία ξεκίνησε ως συμμορία με όμικρον, ως ομάδα συνωμοτών κατά του πολιτεύματος. Ήταν μόνοι τους τα άνομα σχέδιά τους. Γιατί αυτό έχει τη σημασία του. Γιατί απλούστατα κανείς μας δεν ξεκίνησε βλέποντας τους σκευωρούς ως εχθρούς. Πολιτικούς αντιπάλους ναι, τους βλέπαμε, εχθρούς όχι. Και αν σήμερα θεωρούμε την τιμωρία τους και τη θέλουμε την τιμωρία τους, είναι γιατί και εμείς οι ίδιοι δεν πιστεύαμε αρχικά ότι μπορούσε να στηθεί μια τέτοια σκευωρία κατά αθώων. Για σκεφτείτε όμως τι περάσαμε. Να έχουμε κάνει τέτοιον αγώνα σε πολύ δύσκολες συνθήκες για να σωθεί η χώρα από τα χειρότερα και για να μην περάσουν δύσκολες και για να μπορέσουμε να περάσουμε δύσκολες μεταρρυθμίσεις και να σου έρχονται μετά άνθρωποι που μας αγαπάνε από την οικογένειά μας ή άνθρωποι που μας ξέρουν και μας εκτιμούν από την Ελλάδα και από το εξωτερικό και να μας ρωτάνε τι είναι αυτές οι κατηγορίες περί διαφθοράς και να πρέπει εμείς τότε να τους εξηγήσουμε τα απίστευτα. Αυτά που κι εμείς οι ίδιοι δεν μπορούσαμε καλά να πιστέψουμε. Για σκεφτείτε λοιπόν τι περάσαμε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Ανδρέα τον Λοβέρδο για αυτή του την κατάθεση. Για όσα έγραψε και για τον τρόπο που τα παρουσίασε. Θέλω να τον ευχαριστήσω και για όσα είχε την καλοσύνη να γράψει για μένα. Δεν προερχόμαστε από τον ίδιο χώρο. Αλλά στην πολιτική οι αληθινές και στέρεες συμμαχίες γίνονται ανάμεσα σε ανθρώπους που επιχειρούν τομές. Δύσκολες μεταρρυθμίσεις με μεγάλες αντιστάσεις απέναντι. Ο κοινός αγώνας χτίζει συμμαχίες. Και αυτό αφορά και τον Ανδρέα Λοβέρδο ασφαλώς, αλλά και τον φίλο Βαγγέλη Βενιζέλο. Ήρθαμε κοντά γιατί αγωνιστήκαμε από κοινού για τον ίδιο σκοπό, για την πατρίδα, ενάντια σε κοινούς αντιπάλους και μας έβαλαν στο ίδιο στόχαστρο οι ίδιοι σκευωροί. Καταρρίψαμε τη σκευωρία σε βάρος μας. Τώρα μένει να τιμωρηθούν οι ένοχοι, όλοι οι ένοχοι, για να μην επαναληφθεί ποτέ τέτοια σκευωρία. Μέχρι τέλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Αντώνη Σαμαρά για την τιμή που μου έκανε να παρουσιάσει το βιβλίο μου και πιο πολύ απ' όλα, αγαπητέ Αντώνη Σαμαρά, για τον αγώνα σου που ήταν αγώνας ενός ανθρώπου που δεν ήθελε να κάνει πίσω
και δεν θέλει να κάνει πίσω με τίποτα. Μια λέξη μας έχει ενώσει σε αυτή τη δύσκολη περίοδο, μέχρι τέλους. Μια φράση, μέχρι τέλους. Και τώρα δίνω το λόγο στον Ευάγγελο Βενιζέλο. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Θα μπορούσε η σημερινή μου παρέμβαση να είναι εξαιρετικά σύντομη. Να πω δηλαδή ότι προσυπογράφω πλήρως, από αρχής μέχρι τέλους, όσα είπε ο Αντώνης Σαμαράς. Να ήταν η δική του ομιλία η τοποθέτηση των Σαμαροβενιζέλων για το βιβλίο του Ανδρέα Λοβέρδου. Έχω όμως μερικά λεπτά στη διάθεσή μου για να προσθέσω, να επαναλάβω ή να εξειδικεύσω μερικά πράγματα. Μιλώντας για τον Ανδρέα ως έναν συνάδελφο συναγωνιστή, πρωτίστως για τον Ανδρέα ως φίλο από τα φοιτητικά μας χρόνια, από το 1974. Δηλαδή, μιλάω έχοντας γνώση των καταστάσεων, των πραγμάτων, αλλά και των προσώπων. Στην προκειμένη περίπτωση, του συγγραφέα και πρωταγωνιστή. Ο τίτλος του βιβλίου του Ανδρέα Λοβέρδου είναι «Απόπειρα δολοφονίας». Δεν θέλω να εκλειφθεί ο τίτλος ως «Απόπειρα δολοφονίας χαρακτήρος». Δεν είναι απόπειρα δολοφονίας χαρακτήρος. Είναι απόπειρα δολοφονίας τελεία, κυριολεκτικά. Γιατί η εξόντωση στην οποία στόχευαν οι σκευωροί και οι συνεργοί τους δεν ήταν εξόντωση μόνον πολιτική ή μόνον ψυχική, ήταν και εξόντωση εν τέλει σωματική. Και εδώ μπορούμε να αναρωτηθούμε, για να είναι ευπρεπής, για να είναι πολιτικά ορθός, για να είναι πολιτικά πολιτισμένος, ένας ενεργός πολιτικός, πόσα πρέπει να ανέχεται και πόσα πρέπει να αντέχει. Μέχρι πού φτάνει αυτό? Από ποιο σημείο και μετά μπορεί να αντιδρά εκφράζοντας την απόγνωσή του, τον εσωτερικό του κόσμο, το μαρτύριο που υφίσταται. Γιατί εδώ πρόκειται για μία μαρτυρία του Ανδρέα Λοβέρδου με την διπλή έννοια του όρου. Πρόκειται δηλαδή για μία κατάθεση γεγονότων, αλλά και για μία μαρτυρία που έχει υποστεί, ένα μαρτύριο. Και για μία διαμαρτυρία βεβαίως. Μία διαμαρτυρία η οποία είναι αυθεντική, γιατί έχει υποστεί, όπως όλοι μας, πολύ μεγάλη προσβολή. Τι είναι η υπόθεση Νοβάρτης, η σκευωρία Νοβάρτης? Ας το ξαναπούμε σήμερα. Οφείλουμε να το ξαναπούμε. Είναι μήπως μια σειρά εγκληματικών πράξεων ενός αναπληρωτή υπουργού, κάποιων εισαγγελικών λειτουργών, κάποιων δημοσιογράφων? Μήπως πρόκειται για κατάχρηση εξουσίας, παράβαση καθήκοντος και στη συνέχεια μέσω της υπόθεσης Μιονή Παπασταύρου για εκβιάσεις και δωροδοκίες? Αυτή θα έλεγα ότι είναι μια γραμμική και στενή ανάγνωση. Από την αρχή είπα ότι δεν είναι αυτό η υπόθεση Νοβάρτης. Είναι η πιο μεγάλη και, όπως αποδεικνύεται, και η πιο πρόχειρη σκευωρία της ελληνικής πολιτικής ιστορίας. Μια ευθεία επίθεση κατά της δημοκρατίας και του κράτους δικαίου. Δεν θέλαν να στοχεύσουν κατά 10 πολιτικών αντιπάλων εμβληματικών. Θέλαν να στοχεύσουν στην καρδιά της δημοκρατίας και των εγγυήσεων του κράτους δικαίου, δηλαδή πρωτίστως κατά της ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης. Η δικαιοσύνη ήταν και είναι ακόμη και σήμερα το πρώτο θύμα της σκευωρίας αυτής. Η ανεξαρτησία, το κύρος και η αξιοπιστία της δικαιοσύνης. Μίλησα από την πρώτη φορά που το θέμα ετέθη στην Ολομέλεια της Βουλής για εσχάτη προδοσία και σοκαρίστηκαν ορισμένοι θεωρώντας ότι αναφέρομαι στην προδοσία της χώρας. Η εσχάτη προδοσία στο ποινικό δίκαιο είναι η υπονόμευση, η αλλίωση ή η κατάλυση των θεμελιωδών θεσμών και αρχών του πολιτεύματος. Και η αλλίωσή τους, η σκόπιμη και συστηματική, με σφετερισμό της ιδιότητας του κρατικού οργάνου. Μα είναι τυπική περίπτωση εσχάτης προδοσίας και με τον παλαιό και με τον ισχύοντα ποινικό κώδικα. Η σκευωρία Νοβάρτης είναι αυτό. Κάποιοι σφετερίστηκαν την ιδιότητά τους ως ασκούντων την εξουσία, ως μελών της κυβέρνησης
σε συνεργασία με κάποιους που σφετερίστηκαν την ιδιότητά τους ως εισαγγελικών λειτουργών, αλλίωσαν βασικούς θεσμούς του πολιτεύματός μας, προσπαθώντας να αλλοιώσουν τους συσχετισμούς των δυνάμεων. Δηλαδή να αλλάξουν τον συσχετισμό και την προοπτική της χώρας. Βεβαίως, ο κύριος Παγγελόπουλος κατηγορείται ως ηθικός αυτουργός. Αυτό είναι δικονομικά τώρα το αντικείμενο της διερεύνησης, συμπεριλαμβανομένων και των συνεργών, άρα και όλων των δικογραφιών. Αυτό είναι το αντικείμενο της ανακρίτριας, η οποία κάνει με πολύ μεγάλο επαγγελματισμό και συστηματικότητα τη δουλειά της, το αντικείμενο της εισαγγελέως, η οποία έχει κληρωθεί, το αντικείμενο του Δικαστικού Συμβουλίου. Υπάρχει ηθικός αυτουργός, αλλά δεν υπάρχει μόνον ηθικός αυτουργός. Όπως είπα και όταν κατέθεσα στην ανακρίτρια, υπάρχει και ο ηθικός αυτουργός του ηθικού αυτουργού. Ο ηθικός αυτουργός του ηθικού αυτουργού είναι αφενός μεν πρόσωπο, αφετέρου δε άλλα πρόσωπα που το περιβάλλουν το πρόσωπο αυτό και ένα σύστημα. Αλλά την ποινική ευθύνη την έχουν πρόσωπα. Φταίμε και εμείς όμως, γιατί δημιουργήσαμε και διατηρήσαμε σε λειτουργία έναν θεσμικό Φραγκενστάιν με την εισαγγελία διαφθοράς ως ένα Βατικανό στο πλαίσιο της εισαγγελίας, μια ειδική παράλληλη εισαγγελική δομή ανεξέλεγκτη, ερήμην των προϊσταμένων, ερήμην των συλλογικών οργάνων της εισαγγελίας, ερήμην των δικαστικών συμβουλίων. Δυστυχώς, σε συνεργασία με την εισαγγελία του Αρείου Πάγου ή λόγω απουσίας της ενδεδειγμένης εποπτείας και ευαισθησίας της εισαγγελίας του Αρείου Πάγου, μπορούν κάποιοι εισαγγελικοί λειτουργοί μεσαίων βαθμών να δημιουργήσουν τεράστιο θεσμικό πρόβλημα εις βάρος της δημοκρατίας και του κράτους δικαίου. Ακόμη και τώρα που μιλάμε, σήμερα που παρουσιάζουμε το βιβλίο του Ανδρέα Λοβέρδου, έχουν ενεργοποιηθεί οι μηνύσεις μας κατά του κυρίου Παγγελόπουλου και άλλων μελών της τότε κυβέρνησης, έχουν ενεργοποιηθεί οι μηνύσεις μας κατά των εισαγγελικών λειτουργών, αλλά δεν έχουν ενεργοποιηθεί οι μηνύσεις μας κατά των κουκουλοφόρων μαρτύρων. Οι μηνύσεις μας κατά των κουκουλοφόρων μαρτύρων είναι ακόμη και σήμερα σε καθεστώς οριστικής αποχής από την ποινική δίωξη. Επειδή παρανόμως θεωρήθηκαν προστατευόμενοι, επειδή παρανόμως θεωρήθηκαν μάρτυρες δημοσίου συμφέροντος. Αυτή είναι μια κραυγαλαία περίπτωση κατάχρησης εξουσίας, γιατί κάποιος διαφεύγει της ποινικής δίωξης με ενέργειες εισαγγελικών λειτουργών και αυτή είναι η κουκουλοφόρη μέχρι σήμερα. Αυτή είναι η πιο αυταπόδεικτη και προκλητική περίπτωση κατάχρησης εξουσίας. Ευτυχώς άρχισε η ανάκριση και τώρα όλα τίθενται με ψυχραιμία, με ηρεμία, με αντικειμενικότητα, σε ένα αμιγώς ποινικό και ποινικοδικονομικό επίπεδο. Και εγώ σας διαβεβαιώ, δεν έχω κανένα ίχνος ούτε αιμονής, ούτε προσωπικής αντιπάθειας, ούτε μνησικακίας, ούτε καμία διάθεση εκδίκησης ή ανταπόδοσης. Πολιτικά άλλωστε, ας μην το κρύβουμε, μας ωφέλησε και αυτή η επίθεση, η τόσο χυδαία και απεγνωσμένη, η τόσο ευτελής, η ψευδής, η αυταπόδεικτα ψευδής. Είμαι και επίοικης και συγχωρητικός και οπαδός του ποινικού φιλελευθερισμού. Αλλά καταλαβαίνω την οργή του Ανδρέα, απολύτως. Αποδέχομαι και προσυπογράφω το δικαίωμά του να απευθυνθεί ως ένας άνθρωπος που ταλαιπωρείται και ταλαιπωρείται βαθιά και φύγεται, όπως όλοι μας, αλλά αυτός κατεξοχήν μέσα από αυτό που συνέβη. Είμαι υπέρ του πολιτικού πολιτισμού, αλλά κατά των συμψηφισμών. Και τελικά επικρατεί μία υποχρέωση όλων μας και δική μου προσωπικά. Να υπερασπιστώ τη δημοκρατία, το κράτος δικαίου, την ανεξαρτησία και το κύρος της δικαιοσύνης. Δεν θέλω να λειτουργήσουμε ούτε παραδειγματικά, ούτε τιμωρητικά. Αλλά δεν πρέπει να αφήσουμε να ξανασυμβεί κάτι παρόμοιο στην χώρα μας, στην δημοκρατία μας. Γι' αυτό κλείνω κι εγώ με την εμβληματική φράση «Ποτέ ξανά». Ευχαριστώ πάρα πολύ,
Βαγγέλη Βενιζέλο, για αυτά που είπες, για το τι είσαι εδώ απόψε. Θέλω να πω 2 λόγια μόνο για όσα είπες και διαλέγοντας την πρώτη σου σκέψη για τον τίτλο «Απόπειρα δολοφονίας». Αυτή ήταν η επιδίωξή τους. Να εξοντωθούν άνθρωποι, να διασπαστούν πολιτικά κόμματα, να ακινητοποιηθεί η αντιπολίτευση. Ωστόσο, ο αγώνας για να εσωτερικεύσεις με έναν τρόπο που από την ψυχή και από το μυαλό να περνά αυτό που τραβάς και ταυτοχρόνως να βγαίνει προς τα έξω μετά το χαμόγελο στη Βουλή και η διάθεση να συζητάμε, σου θυμίζω, για την αναθεώρηση του συντάγματος με αυτούς δίπλα οι οποίοι χοροπηδούσαν πάνω στα δικά μας δικαιώματα μέσω αυτής της σκευωρίας, ήταν μια δύσκολη, αλλά δύσκολη προσπάθεια, τελικά το καταφέραμε. Συζητήσαμε για τα πάντα, υπερασπιστήκαμε τα συμφέροντα της χώρας, κυρίως την εξωτερική της πολιτική που τότε περνούσε τα θέματα που περνούσε, χωρίς να μπει μπροστά στις επιδιώξεις και στους στόχους μας η ανάγκη να απαντήσουμε σε αυτό που μας είχαν κάνει. Θεωρώ ότι αυτή η ιστορία μας δοκίμασε και μας έβγαλε νικητές. Δίνω το λόγο στον Κώστα Μποτόπουλο. Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα και από μένα. Η συμμετοχή μου στη σημερινή συζήτηση για το συγκεκριμένο βιβλίο με τους συγκεκριμένους συνομιλητές και για το συγκεκριμένο θέμα είναι για μένα, πιστέψτε με, πολύ περισσότερο τιμή παρά χαρά. Αισθάνομαι το βάρος και αισθάνομαι και τη σημασία αυτής της σημερινής κουβέντας, της ύπαρξης του βιβλίου, όπως είπατε όλοι, και της ανάδειξης, και αυτή θα είναι αναγκαστικά η δική μου συμβολή, μια που φυσικά δεν είμαι στα πρόσωπα που συμμετείχαν σε όσα περιγράφει το βιβλίο, της ανάδειξης αυτής της μαύρης για το κράτος δικαίου και τη δημοκρατία μας στιγμής που είναι, ας την πούμε έτσι, η υπόθεση Νοβάρτης. Για μένα το βιβλίο αυτό του Ανδρέα Λοβέρδου, παρόλο που έχει πολύ προσωπικό τόνο, όποιος το διαβάσει το αντιλαμβάνεται από την πρώτη γραμμή, δεν είναι μια προσωπική ιστορία. Ή τουλάχιστον δεν είναι μόνο μια προσωπική ιστορία. Και τούτο γιατί αφενός στην ίδια ακριβώς ιστορία εμπλέκονται και άλλα πρόσωπα, σημαντικά πρόσωπα, 2 από αυτά μας μίλησαν ήδη, υπάρχουν και άλλα και υπάρχουν, αν μου επιτρέπεις Ανδρέα, και στις παρυφές άλλα πρόσωπα που αγγίζει εκτός από τους 10, επίσης στο πετσί τους, επίσης με στιλέτο, για να χρησιμοποιήσουμε αυτή την έκφραση, αυτή η ιστορία. Δεν είναι όμως προσωπική, γιατί αυτό που αφηγείται αγγίζει το μεδούλι της πολιτικής. Βέβαια της πολιτικής όπως ποτέ δεν θα έπρεπε να είναι. Της πολιτικής όπως ποτέ δεν θα πρέπει να γίνεται, αλλά της πολιτικής που συνέβη στη χώρα μας σε μια συγκεκριμένη περίπτωση και χαρακτήρισε σε μεγάλο βαθμό αυτή την περίπτωση. Θα ήθελα σε 2 πράγματα να σταθώ σε σχέση με το όσο συζητάμε σήμερα. Το ένα είναι η υπόθεση Νοβάρτης. Αναγκαστικά, αλλά θα προσπαθήσω να τα πω με τα δικά μου λόγια, γιατί αν και εγώ προσυπέγραφα, Βαγγέλη, σε αυτά που είπες, τότε ο διάλογος δεν θα πήγαινε πολύ μπροστά. Θα μπορούσα όμως απολύτως και εγώ να προσυπογράψω την ανάλυση για το κράτος δικαίου. Θα την κάνω και εγώ με τα δικά μας λόγια. Ονόμασα την υπόθεση Νοβάρτης το ελληνικό Watergate. Θα ήθελα να μείνει λίγο στα αυτιά και στη συνείδηση όσων μας ακούνε αυτή η έκφραση που δεν την έβγαλα τυχαία από το κεφάλι μου. Θεωρώ ότι και τα χαρακτηριστικά, δηλαδή οι οργανωμένοι από το κράτος, από την κορφή του κράτους, θυμηθείτε, ο ίδιος ο Νίξον ήταν στην περίπτωση Watergate, υπόθεση στην οποία εμπλέκονται και η δικαιοσύνη και ο τύπος και δικαστικές αρχές και διαδικασίες σαν τη δικιά μας, πέρασε το impeachment από την Βουλή των Αντιπροσώπων όλη αυτή η διαδικασία, και η στόχευση, δηλαδή η στόχευση των πολιτικών αντιπάλων, και το ότι γύρισε μπούμερανγκ και εκείνη και η σημερινή υπόθεση, απολύτως μπούμερανγκ για τους σκευωρούς, και όμως και εκεί κυρίως εστιάζω, η σημασία της, η θεσμική και ιστορική σημασία της επιτρέπουν αυτή τη σύγκριση. Θα μου επιτρέψετε να διαβάσω 3 γραμμές από κάτι που έγραφα δημόσια τον Ιούλιο του 2020 επ' ευκαιρία αυτής της υπόθεσης. Η προηγούμενη κυβέρνηση
συνειδητά, μεθοδευμένα και συνολικά χρησιμοποιούσε κρατικούς θεσμούς, πρόσωπα και καταστάσεις για να προσποριστεί πολιτικά κομματικά κέρδη που όχι μόνο δεν δικαιούνταν, αλλά και έρχονταν σε αντίθεση με το θεσμικό της ρόλο. Αυτή η προσπάθεια, ασχέτως αποτελέσματος, έχει και στη δημοσιογραφία και στην πολιτική επιστήμη όνομα. Λέγεται εκτροπή. Η υπόθεση Νοβάρτης είναι πρώτα απ' όλα, ο Βαγγέλης Βενιζέλος το είπε ακόμα καθαρότερα και με νομικότερους όρους, μία θεσμική εκτροπή. Σε τι συνίσταται αυτή η εκτροπή? Συνίσταται, το λέει, το αναδεικνύει νομίζω πάρα πολύ εναργώς το συγκεκριμένο βιβλίο, σε μία εν τέλει κομματικού καθαρά χαρακτήρα προσπάθεια. Ήταν η προσπάθεια να πάμε σε εκλογές με καταδίκες ανθρώπων που προέρχονταν από τα αντίπαλα κόμματα, έτσι ώστε να προσποριστεί όχι μόνο πολιτικό και κομματικό, αλλά και εκλογικό κέρδος στις εκλογές. Και είναι και πολύ χαρακτηριστικό ότι για αυτές τις εκλογές και για χάριν αυτού του σχεδίου υπήρχε επίσης σχέδιο να γίνουν μετά και από τη λύση του περίφημου σκοπιανού προβλήματος. Το σκοπιανό θα ερχόταν μετά από τη φυλάκιση στελεχών με βάση τα οποία θα είχαν διεξαχθεί οι εκλογές για να συντριβεί το παλιό σύστημα, και μετά τη νέα επιτυχία τότε θα ερχόταν το σκοπιανό στο προσκήνιο. Βεβαίως, όπως πολλές σκευωρίες, όπως και το Watergate, έτσι και αυτή γύρισε εντελώς μπούμερα και αυτό το σχέδιο δεν πραγματοποιήθηκε στην πράξη. Ήταν μια σκευωρία κατά πολιτικών αντιπάλων, όχι τυχαίων πολιτικών αντιπάλων. Αυτόν στην περίπτωση του Ανδρέα Λοβέρδου και κάποιων άλλων που όχι μόνο στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν είχαν ευθύνη, αλλά είχαν συμβάλει. Αυτό είναι αντικειμενικό. Δίνονται τα στοιχεία και στο βιβλίο, αλλά μπορεί να τα δει και να τα βρει και να τα δει οποιοσδήποτε κοιτάξει τα γεγονότα της εποχής, στους ανθρώπους που συνέβαλαν στη μείωση της φαρμακευτικής δαπάνης εκείνη την εποχή, έτσι και σε εκείνες τις κυβερνήσεις. Επίσης, στρέφεται, το είπε ο Βαγγέλης Βενιζέλος, κατά όλου του λεγόμενου παλιού πολιτικού συστήματος. Αυτή φέρνει μαζί της η σκευωρία μια ηθική καταδίκη όλων των πολιτικών αυτών αντιπάλων. Και γίνεται, και αυτό είναι το κρίσιμο, και μέσα από μια σειρά παραβιάσεις του κράτους δικαίου, τις οποίες αρκετοί είχαμε και τότε προσπαθήσει να συζητήσουμε και να περιγράψουμε και να αναδείξουμε, αλλά που μέσα από το συγκεκριμένο βιβλίο είναι πάρα πολύ καθαρές. Η υπόθεση των κουκουλοφόρων που αναφέρθηκε, δηλαδή μαρτύρων που ούτε έπρεπε να χαρακτηριστούν ως κουκουλοφόροι γιατί δεν έχουν αυτά τα στοιχεία, αλλά δεν έπρεπε σε κάθε περίπτωση να συνεχίσουν να αποτελούν προστατευόμενους μάρτυρες από τη στιγμή της αποκάλυψής τους και πέρα. Το γεγονός ότι η ίδια η κυβέρνηση με στελέχη της τότε της κυβέρνησης είχε σε γνώση της στοιχεία του φακέλου, έστειλε η ίδια στη Βουλή ορισμένα από τα στοιχεία αυτά τα οποία ήθελε, δεν ασκήθηκε η συγκεκριμένη δίωξη, η συγκεκριμένη προσπάθεια σε άλλα μέλη της επόμενης κυβέρνησης που συμμετείχαν και αυτά στη φαρμακευτική δαπάνη. Φυσικά ο εντελώς μη ουδέτερος ρόλος δικαστικών λειτουργών προεξαρχούσης της εισαγγελέως διαφθοράς, η οποία έχει την τιμητική της στις αναλύσεις του βιβλίου, και μία σειρά από άλλες δικονομικές παραβιάσεις. Επίσης, στη σκευωρία αυτή, και αυτό είναι ένα ακόμα καινούριο στοιχείο που για μένα τουλάχιστον έγινε πολύ καθαρό μέσα από το συγκεκριμένο βιβλίο, ότι δεν είναι μεμονωμένη. Η πρόβα τζενεράλε ήταν η υπόθεση Μιονή και Παπασταύρου, ακολούθησαν όμως και άλλες υποθέσεις που συνδέονται. Η υπόθεση Καλογρίτσας μέσω μαζικής ενημέρωσης, ενώ είχε ήδη ασκηθεί η συγκεκριμένη υπόθεση, και βεβαίως η υπόθεση Παπαγγελόπουλου, όπου πια έχουμε αναζήτηση της ευθύνης του ρόλου που έπαιξε ο συγκεκριμένος άνθρωπος με το θεσμικό του ρόλο στη συγκεκριμένη υπόθεση. Επίσης, ένα από τα στοιχεία που νομίζω πρέπει να κρατήσουμε το βιβλίο και που δεν ήταν ευρέως γνωστό, είναι η ανάδειξη αυτής της σκευωρίας υπό το χαρακτηρισμό εγκληματική συμμορία
όχι από τους Έλληνες συνταγματολόγους, ούτε καν από το Βενιζέλο, ούτε καν από τους άλλους διαπρεπείς ή λιγότερο διαπρεπείς Έλληνες συνταγματολόγους ή πολιτικά πρόσωπα, από δικαστή Διεθνούς Δικαστηρίου, υπόψη του οποίου ετέθηκαν τα στοιχεία της υπόθεσης και ο οποίος είπε καθαρά με όρους διεθνούς δικαίου αυτή η υπόθεση συνιστά όχι απλώς σκευωρία αλλά εγκληματική οργάνωση. Αυτό είναι νομίζω λοιπόν το περίγραμμα του ζητήματος της υπόθεσης Νοβάρτης. Λίγα λόγια γιατί νομίζω είναι το δεύτερο που δένει με το πρώτο και για την προσωπική περιπέτεια που εμένα ως πλατσουρίζοντα στην πολιτική με αγγίζει ίσως ακόμα περισσότερο, γιατί ωραίο είναι να γράφουμε για το κράτος δικαίου βλέποντας το απ' έξω, βλέποντας το ως αναλυτές. Διαφορετικό εντελώς είναι και πιστέψτε με το καταλαβαίνω και από προσωπική πείρα πολύ κοντινών μου προσώπων που όλοι γνωρίζετε. Διαφορετικά είναι το βάρος της καταπίεσης του κράτους δικαίου να πέφτει σε ανθρώπινες πλάτες και να προσπαθεί, και εδώ δικαιολογείται ο χαρακτηρισμός δολοφονίας, να μπει στον πυρήνα της ανθρώπινης υπόστασης που είναι το όνομά σου, η αξιοπρέπειά σου, όπως πολλές φορές λέγεται στο βιβλίο. Απέναντι σε αυτό το βάρος που έγινε με κάθε τρόπο και είναι πάρα πολύ σημαντικό επίσης, έγινε με ψέματα, έγινε με παραβάσεις δικονομικές, κράτους δικαίου, με κάθε τρόπο, και είναι πάρα πολύ ωραία κάποια παρατήρηση προς το τέλος στο βιβλίο ότι κανείς δεν βρέθηκε από την παράταξη, δεν ήταν όλα τα μέλη, όλοι οι βουλευτές της παράταξης η οποία ξεκίνησε αυτό τον αθέμητο αγώνα προσωπικά εμπλεκόμενα. Κι όμως το λέει πάρα πολύ καθαρά και νομίζω εύστοχα ο Ανδρέας στον επίλογο. Δεν βρέθηκε ούτε ένας από τα πρόσωπα που εκπροσωπούσε εκείνη η παράταξη στο όνομα της οποίας έγιναν όλες αυτές οι πράξεις να φέρει μια αντίρρηση θεσμική ή σε προσωπικό επίπεδο. Και νομίζω ότι και αυτό κάτι δείχνει. Από τη μία λοιπόν είναι η αγωνία, η μάχη για να καθαρίσει κανείς το όνομά του. Από την άλλη, και το είπατε όλοι, θα το πω και εγώ με δικά μου λόγια και κλείνω με αυτό, είναι και η υπέρβαση που γίνεται μέσα από τέτοιες δύσκολες δοκιμασίες. Όχι μόνο αυτό που είπε ο πρόεδρος Σαμαράς, ότι εκεί μετριόμαστε και βλέπουμε ποιοι είμαστε ανεξαρτήτως παρατάξεων, ανεξαρτήτως προσώπων, εκεί μετράει η πραγματικότητα της πολιτικής και καταλαβαίνουμε. Αλλά η υπέρβαση που γίνεται και σε προσωπικό επίπεδο. Το παράδειγμα του Ανδρέα Λοβέρδου, ο οποίος αρνήθηκε 2 φορές προνόμια που του έδινε αυτή η διαδικασία. Είτε την παραγραφή, είτε τη μη δυνατότητα άσκησης δίωξης τη δεύτερη φορά που ασκήθηκε η συγκεκριμένη εναντίον του πράξη εκ μέρους της τότε κυβέρνησης. Και είπε όχι, δεν θέλω. Γιατί νομίζω ότι αυτό που τον κινούσε και αυτό που τελικά κινούσε, αγαπητοί φίλοι, όλη τη δημοκρατική χώρα, όχι τη δημοκρατική παράταξη, όχι μία παράταξη, όλο το χώρο αυτό των ανθρώπων που νοιάζονται για τη δημοκρατία, είναι ακριβώς ότι έπρεπε να φανεί τι έχει γίνει ώστε να μην ξαναγίνει. Αυτή η κραυγή, να μην επαναληφθούν ορισμένα πράγματα που πλήγωσαν στον πυρήνα της την ίδια τη δημοκρατία μας. Βρισκόμαστε σήμερα στην πρώτη-τελευταία, όχι στην τελευταία, στην πρώτη-τελευταία πράξη αυτού όλου του δράματος. Η σκευωρία έχει αποκαλυφθεί. Έχουμε όμως ποινικές διώξεις κατά σκευωρών πλέον, οι οποίες είναι εκκρεμούσες. Περιμένουμε την κατάληξη αυτών των όλων των ποινικών και άλλων διαδικασιών. Περιμένουμε όμως, και αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό, όχι μία μεταστροφή, μία συνειδητοποίηση και εκ μέρους της ελληνικής κοινής γνώμης, της ελληνικής δημοκρατικής κοινής γνώμης για το τι έγινε, τι τίμημα είχε αυτό το τίμημα που περιγράφεται και που ξέρω ότι έχετε ζήσει όλοι, το προσωπικό, το ψυχικό, τα κομμάτια στο βιβλίο, Ανδρέα, που αναφέρει συζητήσεις με τα παιδιά σου, η συζήτηση με το γιο σου για το Μέση και το Ρονάλντο, με άγγιξε βαθιά γιατί και εγώ είμαι υπέρ του Μέση,
στο συγκεκριμένο ζήτημα, αλλά καταλαβαίνω ακριβώς τι ήθελε να πει και τι χορδή και πατρική αλλά και πολιτική άγγιζε μια τέτοια φράση και πόσο σημαντικό ήταν να βγεις από αυτή την ιστορία δικαιωμένος. Αυτή η αίσθηση λοιπόν της δικαίωσης είναι και μια αίσθηση όχι μόνο προσωπικής, για να τελειώσω όπως άρχισα, αλλά κυρίως θα έλεγα δημοκρατικής δικαίωσης. Σε ευχαριστώ, Κώστα Βοτόπουλε. Σε ευχαριστώ και για αυτά που είπες απόψε, αλλά και γιατί όλα αυτά τα χρόνια, τα 3 χρόνια, με την αθρογραφία σου ως συνταγματολόγος, στην εφημερίδα Τα Νέα κυρίως, στήριξες την προσπάθειά μας και ήσουν δίπλα μας. Όμως, με την παρέμβαση του Αντώνη Σαμαρά, αλλά και τη δική σου και με μια αναφορά που έκανε ο Ευάγγελος Βενιζέλος, νομίζω ότι είμαι υποχρεωμένος να πω ότι η υπόθεση Παπασταύρου Μειονή, που κάποιος μπορεί να μην την ξέρει, να μην την έχει παρακολουθήσει, ήταν η πρώτη πραγματικά περίπτωση όπου εκδηλώθηκε η δράση της συμμορίας και λειτουργήσε στην προεκλογική περίοδο του Σεπτεμβρίου 2015 για να επηρεάσει το αποτέλεσμα υπέρ ΣΥΡΙΖΑ. Την χρησιμοποίησε ο ΣΥΡΙΖΑ σε κεντρικό προεκλογικό του σποτ και αναφερόταν φυσικά μη χάσει σε αυτήν και ο αρχηγός του. Αυτή η υπόθεση που έχει καταλήξει, όλες οι δίκες που έχουν γίνει σχετικά έχουν καταλήξει στο συμπέρασμα ότι αυτοί οι άνθρωποι που προσβλήθηκαν με τον πιο βάρβαρο τρόπο, ένας μάλιστα κλονίστηκε και από αυτό ήταν αθώοι. Ευχαριστώ και πάλι, Κώστα. Τώρα δίνω το λόγο στο Γιώργο Σκαμπαρδόνη, στο συγγραφέα Γιώργο Σκαμπαρδόνη. Καλησπέρα και από μένα σε όλους τους θεατές, στους υψηλούς συνομιλητές και συμπαρουσιαστές και βέβαια στον Ανδρέα τον Λοβέρδο που μου δίνει την ευκαιρία να πω 2 λόγια για το βιβλίο του «Απόπειρα δολοφονίας» που κυκλοφορεί σε πολύ καλέσθητη έκδοση από τις εκδόσεις Ίνδικτος. Θέλω καταρχήν να πω προηγουμένως ότι έχω την αίσθηση πως όλη αυτή η υπόθεση δεν είναι αποσπασματική, ούτε αυτόνομη, ούτε αυτοφυής. Πιθανότατα εντάσσεται σε μια βαθύτερη θέληση της συγκεκριμένης παράταξης, είτε συνειδητή είτε όχι, επειδή έτσι έχουν γαλουχηθεί, να αλλοιώσουν το πολίτευμα. Και αυτό φάνηκε και από το 2015, από τις ιστορίες με την Ευρώπη, θα φύγουμε ή δεν θα φύγουμε, από την προσπάθεια να αλλοιώσουν τα μέσα ενημέρωσης. Μετά βέβαια από το άγος, διότι περί άγους πρόκειται, το άγος Ιουλή και το όνειδος του σκανδάλου που μιλάμε, βλέπουμε ότι όλα αυτά περισσότερο ή λιγότερο συνδέονται και κυρίως επεληθεύονται από τις δηλώσεις στελεχών τον τελευταίο καιρό. Αλλά και προηγουμένως, που λέγανε ότι έχουμε μεν την κυβέρνηση αλλά δεν έχουμε την εξουσία, ότι αν επανέλθουμε θα πάρουμε τους αρμούς της εξουσίας. Διάφοροι βγαίνουν τώρα και απειλούν ότι θα είναι διαφορετικά την δεύτερη φορά και να τρέμεται. Οπότε πιθανότατα νομίζω θα μπορούσαμε να δούμε τους βαθύτερους συσχετισμούς αυτής της εκδήλωσης της κεβορίας. Αυτή την ιστορία την παρακολούθησα από την αρχή και εγώ ως δημοσιογράφος 30 χρόνια στην τηλεόραση και στις εφημερίδες και είχα την αίσθηση από τα πρώτα επεισόδια ότι πρόκειται προφανώς για κάτι έολο, φαλκιδευμένο και κατασκευασμένο. Φαινόταν να είναι μια σκαλωσιά φτιαγμένη από σάπια σανίδια και χαλαρούς αρμούς, ένας διάτριτος καμβάς που τον μηχανεύτηκαν εν σκότη και που μόλις βγήκε το φως της ημέρας διαλύθηκε, έγινε σκόνη. Αλλά πρέπει να πω επίσης ότι παρακολουθώντας την προοπτική του χρόνου τα επεισόδια του σκανδάλου, σιγά σιγά, όπως ήταν και λογικό, έπαθα κάποιο είδους μηθριδατισμό, διότι στάγδιν παίρναμε τις ειδήσεις κάθε τόσο και όχι πάντα στην ίδια ψυχολογική κατάσταση. Όταν όμως διαβάζεις όλη αυτή την υπόθεση συσκευασμένη σε ένα βιβλίο, με αρχή, μέση και τέλος, όλα τα επεισόδια συμπυκνωμένα, με συνοχή, καταλαβαίνεις αμέσως το βάθος και το πόσο σημαντική ήταν αυτή η ιστορία. Πολύ περισσότερο που αυτό το βιβλίο και αυτή η υπόθεση αναγιγνώσκεται διαφορετικά, με συναισθηματικό τρόπο θα έλεγε κανείς, διότι δεν είναι μια παράθεση γεγονότων ευθύγραμμη παρατακτική μέσα στο βιβλίο, μια θεωρητική ανάλυση, ας το πούμε έτσι. Είναι μια προσωπική μαρτυρία, ένα χρονικό πάσχοντος ήρωα. Έχουμε δηλαδή αυτό που λέμε προσωποποιημένο δράμα στην αφήγηση.
Δηλαδή, ο άνθρωπος ο οποίος το έχει εσωτερικεύσει και οδυνηρά βιώσει, το αφηγείται μέσα από έναν υποκειμενικό τρόπο, αφήνοντας να φανούν τα συναισθήματά του, η οδύνη του, η οργή του, η αμηχανία, το πάθος, όλα τα τρεχάματα στα δικαστήρια, ο πολιστής χρόνος, η διαταραχή της ζωής του. Και όλα αυτά δίνουν μια άλλη διάσταση και ένα άλλο βάρος στην αφήγηση. Και είναι συναισθήματα τα οποία βιώνει εξ αντανακλάσεως ο αναγνώστης, αλλά βέβαια είναι και συναισθήματα τα οποία εξίσου με τον ίδιο βαρύ και οδυνηρό τρόπο βίωσαν και όλοι οι κατηγορούμενοι σε αυτήν την ιστορία. 10 για την ακρίβεια κατηγορούμενοι. Και γιατί άραγε σκέφτηκαν αυτοί οι άνθρωποι να χτυπήσουν ταυτόχρονα 10 ανθρώπους, οι οποίοι δεν ήταν συνηθισμένοι άνθρωποι της γειτονιάς, δεν ήταν δηλαδή ένας σιδεράς να τον τυλίξει μια κόλλα χαρτί και να το στείλει στα κάγκελα. Όλοι οι κατηγορούμενοι ήταν πολύ διακεκριμένοι, ήταν πρωθυπουργοί, πρώην πρωθυπουργοί, πολλαπλώς υπουργοί, προηγουμένως βουλευτές, με τεράστια πολιτική πείρα, με γνώση του συντάγματος, με νομική σκευή, με κόμματα από πίσω, με εφημερίδες, με ψηφοφόρους. Οπότε προκύπτει το ερώτημα πώς γεννήθηκε αυτή η ανέδεια. Δηλαδή πόθεν αυτή η αυτοπεποίθηση και αυτό το θράσος να χτυπήσεις 10 μαζί. Είναι πραγματικά ακατανόητο. Μία ερμηνεία είναι ότι πιθανότατα πίστεψαν ότι όσο πιο μεγάλο είναι το ψέμα, τόσο πιο πιστευτό γίνεται. Εκτός αν είχαν διαβάσει κάποιους από αυτούς τους υψηλούς νόες επίπεδου πρώην στρατηγικού συμβούλου, τους 10 μικρούς νέγρους, και ήθελα να το αντιστρέψει. Δεν μπορεί κανείς να καταλάβει δηλαδή από πού προκύπτει αυτή η βεβαιότητα ότι μπορούν να τα καταφέρουν. Εγώ είχα την αίσθηση μετά από λίγες μέρες που παρακολουθούσα την ανέλυξη του σκανδάλου ότι βγήκαν κάποιοι με σφεντώνες να σκοτώσουν λιοντάρια. Δεν ήταν δηλαδή οι 10 κατηγορούμενοι αντίπαλοι που θα μπορούσαν ας πούμε, να τους θεωρήσουν αναλώσιμους τόσο εύκολα. Κατά συνέπεια, πώς ερμηνεύεται το γεγονός ότι βάζουν απέναντι 10 τέτοιους υψηλούς και δυσπόρθητους στόχους? Μία άλλη ερμηνεία είναι η εξής. Ότι πιθανότατα κάποιοι από τον σχετικό πολιτικό χώρο, επειδή είναι γαλουχημένοι στις αυλές κομμάτων, όπου ακόμα θεωρούν τις δίκες της Μόσχας του 1938 ως αυτονόητες και φυσιολογικές, έτσι, ότι έπρεπε να γίνουν και να εξοντωθούν οι πρωτεργάτες της Επανάστασης, διότι στο όνομα του σκοπού και της ιερής ιδέας μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Επειδή πιθανότατα εμπνέονταν από μια τέτοια ιδεολογία, η οποία μπορεί να μην υπήρχε εμφανώς ή προφανώς, αλλά σιγουά και γιος φωτιά και καίει προφανώς πάντα μέσα τους, χρησιμοποίησαν αυτή την παλιά τακτική της εξόντωσης. Το θέμα είναι ότι αυτό συνέβη με έναν πολύ αδέξιο τρόπο, χωρίς στοιχεία, χωρίς υλικό, χωρίς ντοκουμέντα, έτσι, χωρίς να υπάρχει ένα γραπτό στοιχείο, χωρίς να υπάρχει μια ηχογράφηση, χωρίς να υπάρχει μια απόδειξη. Και επιπλέον χρησιμοποίησαν και κουκουλοφόρους καπουτσίνους, να πούμε, μάρτυρες, έτσι, οι οποίοι καθισμένοι ανάποδα στην καρέκλα με την κουκούλα εξέπεμπαν διαρκώς αριστολογίες. Δηλαδή δεν μπορεί να κατηγορήσει τώρα πρώην πρωθυπουργούς, υπουργούς, με φράσεις του τύπου «Άκουσα κάποια θεία που το είπε στο λεωφορείο» ή «Ο Μπαζανάκης μου είπε ότι εκείνος τάρπαξε» ή ότι «Άκουσα τη γραμματέα στο τηλέφωνο να λέει αυτό». Αυτά δεν θα περνούσαν ούτε σε λαϊκό δικαστήριο στο γράμμο Βίτς του 48. Όχι σε μια αστική δικαιοσύνη και μετά τους αντιπάλους. Είναι πραγματικά κατανόητο. Το ζήτημα είναι επίσης ότι μαζί με τους ανθρώπους οι οποίοι κατάγονται από τον γνωστό ιδεολογικό χώρο, συνεργάστηκε πρωταγωνιστικά και ένα άτομο το οποίο είναι από τον συντηρητικό χώρο, αλλά με τεμφυλιακές αντιλήψεις, δηλαδή αντιλήψεις της εποχής που θεωρούσαν ότι αν κάποιος γίνει υπουργός ή υφυπουργός, είναι σχεδόν ημίθεος και μπορεί να κάνει τα πάντα ανεξέλεγκτα, τιμωρητή, μπορεί να φτάσει στην ύβρη χωρίς να υπάρξει ποτέ η νέμεση. Συνεργάστηκαν αυτοί οι άνθρωποι και ειδικά ο γνωστός κύριος, ο οποίος είχε και ένα στοιχείο, ας πούμε, παλαιοκαταθερτζή, δηλαδή δεν είχε
αυτή την κομψότητα που θα απαιτούσε και μια συνωμοσία τέτοιο επίπεδο. Και ένας θεατής ο οποίος παρακολουθούσε όλη αυτή την ιστορία αναρωτιόταν αν όντως αυτό που συμβαίνει είναι υπαρκτό. Ορθώς λοιπόν ο Ανδρέας ο Λοβέρδος έβγαλε αυτό το βιβλίο, διότι όπως είπαν και οι άλλοι συνομιλητές, οι εφημερίδες υπάρχουν βέβαια, τα δημοσιεύματα υπάρχουν, αλλά παρέρχονται και περνούν στη λύθη. Ένα βιβλίο όμως που συμπυκνώνει ολόκληρη την ιστορία, ταξιδεύει μέσα στις δεκαετίες και είναι αναφορά διδαχής για τον καθένα. Και θεωρώ ότι στις σχολές τις ανθρωπιστικές, όπου διδάσκουν τη συνωμοσία του Κατιλίνα, του Σαλούστιου, θα έπρεπε να διδάξουν και αυτή την ιστορία ως αντιυπόδειγμα, ως παράδειγμα προς αποφυγή. Δηλαδή, πώς δεν κάνεις μια τέτοια συνωμοσία για όσους στο μέλλον ονειρεύονται ανάλογες σκευωρίες και σχετικά σκοτεινά αθλήματα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιώργος Καμπαρδόνη. Θέλω να πω όσους και όσες μας ακούν πως ο Γιώργος Καμπαρδόνης είναι ο αγαπημένος μου συγγραφέας, αλλά πρώτη φορά συμμετέχουμε σε κοινή εκδήλωση και οι δύο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να δώσω μία απάντηση στο ερώτημα που έθεσες, Γιώργο, γιατί έγινε αυτό σε τέτοια έκταση, διότι ήταν μια απόπειρα να γίνει ένα κόλπο γκρόσο. Με μία πράξη να εξαφανίσουν πολιτικούς αντιπάλους, αλλά όχι μόνο. Να φέρουν τα κόμματά τους στα όρια της διάσπασης και πάντως να τα κινητοποιήσουν. Να πετάξουν έξω ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να είχαν ένα μέλλον για κάποια άλλα αξιώματα. Να καταργήσουν τον κεντρικό τραπεζίτη και να τον αντικαταστήσουν. Να αντικαταστήσουν τον επίτροπο της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλαν πάρα πολλά μαζί με μία ενέργεια. Εξήγηση, αλαζονία. Γιατί δεν έγινε αυτό που στόχευσαν? Γιατί όπως έγραψε ο Γιάννης Πρετεντέρης, και το λέω στο βιβλίο μου, μου άρεσε πάρα πολύ, τέτοια κόλπα οι δημοκρατίες δεν τα αντέχουν. Είναι έξω από τα όρια τους. Έτσι στόχευσαν αλαζονικά. Πίστευαν ότι τα μπορούν όλα. Και την κατάληξη τη βλέπουν και οι ίδιοι σήμερα ποια είναι. Θέλω να σας ευχαριστήσω και τους τέσσερις. Με τιμήσατε και γιατί είστε εδώ, αλλά και με αυτά που είπατε. Θέλω να ευχαριστήσω τον εκδότη μου, τον και φίλο μου, τον Μανώλη Βελτζανίδη, και τις εκδόσεις Ίνδικτος, που είναι ένα κόσμημα στον ελληνικό εκδοτικό χώρο. Και θα μου επιτρέψετε να κλείσω διαβάζοντας έναν πολύ μικρό κομμάτι από το βιβλίο μου. Λέω: με τη συγγραφή αυτού του βιβλίου επιχειρώ να κρατήσω ζωντανή τη μνήμη των ανθρώπων που θα το διαβάσουν όσο γίνεται περισσότερο. Γνωρίζω βέβαια τα περιορισμένα όρια της μνήμης των πολιτών. Ξέρω πως στην πολιτική πολλά και σημαντικά πρόσωπα και πράγματα εύκολα ξεχνιούνται. Οι πολίτες και οι ίδιοι οι πολιτικοί εύκολα αλλάζουν θέμα. Εγώ όμως δεν συμφωνώ με αυτό. Και δεν είναι μόνο θέμα φιλότιμου. Είναι πρωτίστως ζήτημα ευθύνης ενός πολιτικού που είναι παρόν, ενεργός και μαχόμενος για τα συμφέροντα των πολιτών και τα συμφέροντα της χώρας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ.